λάθος που κάνουν οι ιδιοκτήτες είναι... Υπάρχει κάποιο λάθος που βλέπεις να κάνουν συχνά οι ιδιοκτήτες που δεν έχουν συνεργαστεί με κάποιον μεσίτη? Υπάρχουν κάποια λάθη. Προσωπικά για εμένα το βασικότερο λάθος που κάνουν οι ιδιοκτήτες είναι να αναρτούν τα ακίνητά τους στα social media με το όνομά τους, με το επίθετό τους, με το τηλέφωνό τους, με το ακίνητό τους να φαίνεται που είναι, διεύθυνση, το νοικιάζουν, το πουλάνε, τι έχουν, τι δεν έχουν. Όλες αυτές όλα αυτά είναι προσωπικά δεδομένα και εκπλήσωμαι που ο κόσμος τα διαθέτει στο ευρύ κοινό έτσι δημόσια και απλόχερα. Πόσο μάλλον σε μια μικρή πόλη όπως η δική μας. Ναι, κάποιος μπορεί να δει δηλαδή μέσα από το marketplace π.χ. του Facebook αν νοικιάζει το σπίτι σου, αν το πουλάς και τι έχει μέσα, τι και πράγματα. τι οικονομική ανάγκη έχεις. Ναι. Δεν υπάρχει καθόλου εχεμήθεια, καθόλου απόρριτο. Δηλαδή αυτό που τίποτα, κάποιοι μπορεί να το θεωρούν σαν καλή πρακτική, θα νοικιάσω ή θα πουλήσω μόνο στο σπίτι μου χωρίς να πάρει ο μεσίτης την προμήθεια. Νομίζω ότι εκθέτουν πάρα πολύ την προσωπική του ζωή και αυτό προσωπικά το θεωρώ πολύ κακό, πάρα πολύ κακό. Ναι, θα συμφωνήσω σε αυτό. Δεν το είχα σκεφτεί. Δεν το είχα σκεφτεί ότι εκτίθονται τόσο πολύ αυτοί που ανεβάζουν τα σπίτια τους στα social.